Χαίρετε, ονομάζομαι Παπαδόπουλος Ιωάννης και αυτό είναι το 7ο μέρος της σειράς απαντήσεις στις ερωτήσεις βοηθός φαρμακείου, πρακτικό μέρος για τα EXAEC. Την προηγούμενη φορά είχαμε σταματήσει στην ερώτηση 60, οπότε σε αυτό το μέρος θα ξεκινήσουμε με την ερώτηση 61. Πάμε να τη δούμε. Ερώτηση 61. Πώς χορηγούνται τα αντιρετροϊκά φάρμακα στη χώρα μας? Τι είναι η αντιρετροϊκή αγωγή υψηλής δραστικότητας? Τα αντιρετροϊκά φάρμακα θα πρέπει να πούμε ότι είναι για την αντιμετώπιση του HIV. Τα άτομα που έχουν AIDS, ο οποίος προκαλείται από τον ιό HIV, δεν μπορούν να θεραπευτούν από τον ιό, αλλά αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να επιβραδύνουμε την εξάπλωση και τον πολλαπλασιασμό του ιού, με αποτέλεσμα να βελτιωθεί, να αυξηθεί το προσδόκιμο ζωής των νοσούντων. Η θεραπεία για τον HIV συνήθως περιλαμβάνει 3 ή περισσότερα αντιρετροϊκά φάρμακα. Ο ισχυρός αυτός συνδυασμός φαρμάκων που ονομάζεται HAART, αντιρετροϊκή θεραπεία υψηλής δραστικότητας, έχει σκοπό την αναστολή της δημιουργίας υλικών αντιγράφων, προσπαθώντας να ελαχιστοποιήσει τις πιθανές ανεπιθύμητες ενέργειες καθώς και τον αριθμό των λαμβανόμενων δισκίων. Δηλαδή, προσπαθούμε και να αντιμετωπίσουμε τον ιό και να μειώσουμε τον αριθμό των λαμβανόμενων δισκίων για τον ασθενή και να μειώσουμε τις πιθανές ανεπιθύμητες ενέργειες του φαρμάκου. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ερώτηση 62. Ποιες είναι οι αλληλεπιδράσεις, παύλα αντενδείξεις των φυτοθεραπευτικών σκευασμάτων της Valeriana officinalis? Τη Valeriana, λίγο πολύ, όλοι τη γνωρίζουμε. Είναι ένα φυτό το οποίο χρησιμοποιείται σε σκευάσματα για την αντιμετώπιση του άγχους και των προβλημάτων του ύπνου. Αλλά επειδή έχει αυτή την επίδραση, προφανώς έχει αλληλεπιδράσεις με άλλα φάρμακα. Η πιο γνωστή αλληλεπίδραση με άλλα φάρμακα είναι με άλλα κατασταλτικά του κεντρικού νευρικού συστήματος. Μπορεί να ενισχύσει την κατασταλτική δράση φαρμάκων που δρούν στο κεντρικό νευρικό σύστημα που το καταστέλνουν, όπως τις βενζοδιαζεπίνες, τα αντιψυχωσικά ή τα υπνοτικά φάρμακα. Και αυτό μπορεί να οδηγήσει σε υπερβολική υπνηλία ή αδυναμία. Επίσης, έχει αλληλεπίδραση με αλκοόλ, γιατί και αυτό είναι κατασταλτικό και το αλκοόλ είναι κατασταλτικό του κεντρικού νευρικού συστήματος, και έχει επίσης αλληλεπίδραση με άλλα φυτοθεραπευτικά προϊόντα, όπως μελισσόχορτο ή χαμομήλι. Πολλοί μπορεί να πίνουν χαμομήλι για να ηρεμήσουν και μπορεί η Valeriana μαζί με το χαμομήλι να έχει αρνητική αλληλεπίδραση. Πάμε τώρα στις αντενδείξεις. Οι αντενδείξεις είναι εγκυμοσύνη και θυλασμός. Δεν συνιστάται η χρήση της Valerianas κατά την εγκυμοσύνη και τον θυλασμό λόγω έλλειψης αρκετών στοιχείων για την ασφάλειά της. Επίσης, προφανώς άτομα τα οποία πρόκειτο να οδηγήσουν ή να χειριστούν μηχανήματα δεν θα πρέπει να έχουν κάνει χρήση Valerianas πιο πριν. Και άτομα με χρόνιες παθήσεις, άτομα δηλαδή που έχουν ιστορικό σοβαρών υπατικών νεφρικών προβλημάτων, επειδή όπως είπαμε το ύπαρ είναι υπεύθυνο όργανο για τον μεταβολισμό και τα νεφρά είναι υπεύθυνα όργανα για την απέκριση των φαρμάκων, θα πρέπει να συμβουλευτούν τον γιατρό τους πριν τη χρήση της Valerianas. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ποιες είναι οι αλληλεπιδράσεις, αντενδείξεις των φυτοθεραπευτικών σκευασμάτων του βαλσαμόχορτου? Το βαλσαμόχορτο, και αυτό λίγο πολύ οι περισσότεροι το γνωρίζουμε. Αυτό που ίσως δεν γνωρίζουμε πιο πολύ είναι ότι χρησιμοποιείται για τη θεραπεία, για την αντιμετώπιση της ήπιας ή και μέτριας κατάθλιψης. Αλλά όπως και η Valeriana, έτσι και αυτό έχει αλληλεπιδράσεις με άλλα φάρμακα, όπως με φάρμακα που μεταβολίζονται και αυτά από το κυτόχρωμα P450, ανταγωνίζονται τα φάρμακα ποιο θα μεταβολιστεί από αυτό το ένζυμο, το οποίο βρίσκεται στο σουκώτη, στο ύπαρ, με αποτέλεσμα
το βαλσαμόχορτο να μειώνει τη δραστικότητα των άλλων φαρμάκων. Αυτό περιλαμβάνει φάρμακα όπως αντιρετροϊκά, αντισυλληπτικά χάπια, αντιεπιλεπτικά και άλλα. Επίσης, μια άλλη γνωστή αλληλεπίδραση με άλλα φάρμακα είναι τα φάρμακα που έχουν σχέση με τη σερωτονίνη, κυρίως τους εκλεκτικούς αναστολής επαναπρόσληψης σερωτονίνης, τα λεγόμενα SSRIs. Επίσης και με τους αναστολείς της μονοαμινοξιδάσης, τα λεγόμενα MAOIs, και άλλα φάρμακα κατά της κατάθλιψης. Πάμε στις αντενδείξεις. Με όλα αυτά υπάρχει κίνδυνος του σύνδρομου σερωτονίνης. Πάμε τώρα στις αντενδείξεις. Πάλι και εδώ έχουμε αντένδειξη για εγκυμονούσες και για θυλάζουσες γυναίκες. Δεν συνιστά τη χρήση του βαλσαμόχορτου κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης ή του θυλασμού. Φωτοευαισθησία. Το βαλσαμόχορτο μπορεί να προκαλέσει φωτοευαισθησία, καθιστώντας το δέρμα πιο ευαίσθητο στον ήλιο, και άτομα με σοβαρή κατάθλιψη. Ενώ το βαλσαμόχορτο χρησιμοποιείται για τη θεραπεία ήπιας και μέτριας κατάθλιψης, δεν πρέπει να χρησιμοποιείται όμως για τη θεραπεία σοβαρής κατάθλιψης ή ψυχιατρικών διαταραχών χωρίς την επίβλεψη ενός ειδικού. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. 64. Ποιες είναι οι διαφορές ανάμεσα στη φωτοδερματίτιδα και τη φωτοαλλεργία? Όπου βλέπουμε ήτιδα, όπως εδώ, δηλώνει φλεγμονή. Η αλλεργία ξέρουμε τι είναι, αλλά λέξεις όπως παροτίτιδα, λαρυγγίτιδα, βροχίτιδα, υπατίτιδα δηλώνουν όλα μία φλεγμονή. Φωτοδερματίτιδα λοιπόν είναι μια φλεγμονώδης αντίδραση του δέρματος που συμβαίνει ως απόκριση στην έκθεση στην περιόδια ακτινοβολία του ήλιου. Εμφανίζεται λίγες ώρες μετά την έκθεση στον ήλιο και μπορεί να περιλαμβάνει ερυθρότητα, φουσκάλες, κρινισμό και κάψιμο. Κύρια αντιμετώπιση προφανώς είναι με αποφυγή της έκθεσης στον ήλιο, χρήση αντιλιακών και μερικές φορές με τοπικά κορτικοστεροειδή ή ενυδατικές κρέμες για την ανακούφιση των συμπτωμάτων. Πάμε τώρα στη φωτοαλλεργία. Η φωτοαλλεργία είναι μια αλλεργική αντίδραση που συμβαίνει όταν ένας αλλεργιογόνος παράγοντας, παραδείγματος χάρη φάρμακο ή κάποια άλλη χημική ουσία, έχει εφαρμοστεί στο δέρμα ή έχει ληφθεί από το στόμα, ενεργοποιείται από την έκθεση στον ήλιο. Για οποιοδήποτε λόγο μπορεί να γίνει αυτό. Η αντίδραση μπορεί να περιλαμβάνει συμπτώματα όπως εξανθήματα, κνισμό και φυσαλίδες που μοιάζουν με εκζέματα, που εμφανίζονται συνήθως 24 με 48 ώρες μετά την έκθεση στον ήλιο. Η αντιμετώπιση περιλαμβάνει την αποφυγή του αλλεργιογόνου, τη χρήση αντιλιακών και ενδεχομένως τη χορήγηση αντισταμινικών ή κορτικοστεροειδών για την ανακούφιση των συμπτωμάτων. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ερώτηση 65. Ποιες είναι οι διαφορές μεταξύ μιας κρέμας καθαρισμού και μιας ενυδατικής κρέμας? Πάμε πρώτα να μιλήσουμε για την κρέμα καθαρισμού. Οι κρέμες καθαρισμού χρησιμοποιούνται για να απομακρύνουν τους ρύπους, το μακιγιάζ, τον υδρότα, την περίσσια του σμίγματος από το δέρμα. Είναι το πρώτο βήμα σε μια ρουτίδα φροντίδας του δέρματος και βοηθούν στο να διατηρείται το δέρμα καθαρό και υγιές. Ποια είναι τα συστατικά τους? Επιφανοδραστικές ουσίες. Επιφανοδραστικές ουσίες είναι οι ουσίες οι οποίες δρούν στην επιφάνεια μεταξύ των δύο φάσεων, της λεπαρής και της υδάτινης φάσης, με αποτέλεσμα να μπορούν να γίνουν πιο ομοιογενή τα μείγματα. Δεν χρειάζεται να πούμε παραπάνω γι' αυτό, αλλά το σημαντικό που χρειάζεται να ξέρουμε είναι ότι με τις επιφανοδραστικές ουσίες μπορούμε να διαλύσουμε το λίπος, να το πω και έτσι, και τους ρύπους, καθώς και ενυδατικά συστατικά για να μην ξεραίνεται το δέρμα. Οι κρέμες έχουν και ενυδατικά συστατικά για να μην ξεραίνεται το δέρμα. Η χρήση εφαρμόζεται συνήθως 2 φορές την ημέρα, πρωί και βράδυ, και ξεπλένεται με νερό. Την ξεπλένουμε. Ενώ η ενυδατική κρέμα στοχεύει στο να παρέχει υγρασία στο δέρμα, να το κάνει πιο ελαστικό και να προστατεύσει το φραγμό του δέρματος.
είναι σημαντική για τη διατήρηση της υγρασίας και της νεανικής εμφάνισης του δέρματος. Έχει συστατικά όπως γλυκερίνη, ιαλουρονικό οξύ και φυσικά έλαια, τα οποία βοηθούν στην ενυδάτωση και την επιδιόρθωση του δέρματος. Και ποια είναι η χρήση της? Εφαρμόζεται μετά τον καθαρισμό, συνήθως 2 φορές την ημέρα και δεν χρειάζεται ξέπλυμα. Την αφήνουμε είτε να εξατμιστεί, είτε να απορροφηθεί από το δέρμα. Πάμε λοιπόν στην επόμενη ερώτηση. Ερώτηση 66. Ποια άλλα είδη εκτός από φάρμακα μπορεί να διαθέτει ένα φαρμακείο? Αυτή την ερώτηση, παρόμοια ερώτηση, απαντήσαμε και σε παλαιότερο βίντεο. Ένα φαρμακείο εκτός από φάρμακα μπορεί να διαθέτει παραφάρμακα, συμπληρώματα διατροφής, βιταμίνες για ενέργεια, αδυνάτισμα, τόνος ενοσοποιητικού κτλ. Καλλυντικά, ορθοπαιδικά είδη, βρεφικά είδη, κτηνιατρικά, γυαλιά πρεσβειοποίησης, και εδώ θα τονίσουμε ότι το φαρμακείο δεν επιτρέπεται να πουλάει γυαλιά μυοπίας. Δεν επιτρέπεται να πουλούνται γυαλιά μυοπίας στο φαρμακείο, μόνο πρεσβειοποίηση και ηλίου. Μπορεί κάποιος, αν θέλει, να συμπληρώσει εδώ πέρα και άλλα είδη που πουλούνται στο φαρμακείο. Πάμε στην επόμενη ερώτηση, όπως ανατομικά είδη, παράδειγμα. Ερώτηση 67. Να αναφέρετε 4 παραδείγματα συνδυαστικής πώλησης σε ένα φαρμακείο. Εδώ τώρα το πιο κοινό παράδειγμα σε αυτή την ερώτηση είναι η αντιβίωση με προβιωτικά. Είναι πολύ κοινό παράδειγμα. Όταν κάποιος έρχεται να πάρει μια αντιβίωση, έχει συνταγή με αντιβίωση, να του συστήσουμε προβιωτικά για την αντιμετώπιση κολπίτιδας για γυναίκες ή για αποφυγή αποδυνάμωσης της φυσιολογικής μικροχλωρίδας του οργανισμού. Επίσης, με αντιβίωση, σε περίπτωση που έχει να κάνει με αποδυνάμωση του ενοσοποιητικού συστήματος, κάποιος παίρνει αντιβίωση για μια βακτηριακή λίμωξη που μπορεί να έχει αποδυναμωθεί το ενοσοποιητικό σύστημα, μπορούμε να συστήσουμε, ας πούμε, βιταμίνη C, ένα παράδειγμα. Ενδυνάμωση του ενοσοποιητικού συστήματος. Επίσης, κάποιος έρχεται γιατί έχει δυσκολιότητα, ζητάει ένα ντουλκολάξ και εμείς μπορούμε να του συστήσουμε ένα συμπλήρωμα με φυτικές ίνες. Φυτικές ίνες προκαλούν πιο εύκολη κένωση. Επίσης, μπορεί κάποιος να έρθει και να ζητήσει κάποιον αναστολέα αντλίνης πρωτονέων. Εδώ πέρα θα πρέπει να θυμίσουμε ότι η αναστολή αντλίνης πρωτονέων είναι για την αντιμετώπιση έλκους και γαστροεσοφαγικής παλινδρόμησης και μπορούμε να προτείνουμε μαζί με αυτό να πάρει ένα αντιόξινο. Παραδείγματος χάρη, μαλόξ. Για παράδειγμα. Εδώ πέρα μπορεί κάποιος να σκεφτεί διάφορα παραδείγματα. Γενικότερα είναι μια ερώτηση η οποία είναι κρίσεως, θα έλεγε κανείς, αφήνει του σπουδαστή να καλπάσει η φαντασία του και να σκεφτεί διάφορα παραδείγματα συνδυαστικής πώλησης σε ένα ιδιωτικό φαρμακείο. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ερώτηση 68. Κατά την κοστολόγηση στο ιδιωτικό φαρμακείο, ποιοι είναι οι πιθανοί ΦΠΑ? Να αναφέρεται από ένα παράδειγμα. Τα είδη στο φαρμακείο κοστολογούνται με ΦΠΑ 6, 13 και 24%. Στο 6% είναι τα περισσότερα φάρμακα, δεν είναι όλα στο 6%. Στο 13% είναι τα υπόλοιπα φάρμακα, και τα παραφάρμακα, παραδείγματος χάρη γραφικά, γάζες και βρικά γάλατα. Και στο 24% είναι όλα τα υπόλοιπα. Καλλυντικά, συμπληρώματα διατροφής, ορθοπαιδικά είδη. Τώρα εδώ, για κάποιο χρονικό διάστημα, τα self-test για τον COVID
είχαν μηδενικό ΦΠΑ. Αυτό πλέον δεν ισχύει, αλλά ίσως καλό είναι να αναφέρουμε ότι σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να υπάρχουν προϊόντα που να έχουν μηδενικό ΦΠΑ. Οπότε πάμε στην επόμενη ερώτηση, την ερώτηση 69. Κατά την προμήθεια παύλα κοστολόγηση στο ιδιωτικό φαρμακείο, πώς γίνεται ο υπολογισμός της λιανικής τιμής? Εδώ είναι μια ερώτηση η οποία μπερδεύονται πάρα πολλοί σπουδαστές και δικαιολογημένα. Εμένα η αντίληψή μου έχει να κάνει με αυτή την ερώτηση ότι έρχεται ένα προϊόν στο φαρμακείο, το οποίο έχουμε το τιμολόγιο μπροστά μας, βλέπουμε την καθαρή αξία, ξέρουμε με τι ποσοστό κέρδους θέλουμε να το πληρώσουμε, γνωρίζουμε το ΦΠΑ στο οποίο ανήκει το προϊόν αυτό, οπότε υπολογίζουμε την τελική τιμή που θέλουμε να το πουλήσουμε. Οπότε έχουμε ως παράδειγμα ένα προϊόν το οποίο έχει καθαρή αξία 10 ευρώ, παραδείγματος χάρη. Το προϊόν ανήκει στο 24% του ΦΠΑ και θέλουμε να το πουλήσουμε με 35% ποσοστό κέρδους. Ένας τρόπος για να βρούμε τη τιμή πώλησης, υπάρχουν και άλλοι τρόποι, αλλά ένας τρόπος είναι να πάρουμε το 10, την καθαρή αξία δηλαδή, να την πολλαπλασιάσουμε με 1,24, που αυτό είναι το ΦΠΑ του, και μετά αυτό να το πολλαπλασιάσουμε με 1,35 και βγαίνει αξία πώλησης 16,74 με το ΦΠΑ. Αυτό τώρα κάποιοι το κάνουν διαφορετικά, κάποιοι άλλοι μπορεί να τους μπερδεύει αυτός ο τρόπος. Είναι ένας τρόπος υπολογισμός για να βρούμε την τιμή πώλησης ενός προϊόντος στο φαρμακείο. Όχι μόνο στο φαρμακείο, γενικότερα για να βρούμε την τιμή πώλησης ενός προϊόντος. Τώρα, αν μιλάμε για συνταγογραφούμενα φάρμακα, δηλαδή φάρμακα που δεν ανήκουν στα ΜΣΦΑ, αυτά έχουν καθορισμένη τιμή, η οποία ορίζεται από το κράτος και δεν το υπολογίζουμε εμείς, υπολογίζονται από το κράτος και εμείς απλά το περνάμε στο σύστημα και μας βγάζει τη συμμετοχή του ασθενούς και το αποζημιούμενο ποσό. Νομίζω ότι αυτή η ερώτηση έχει να κάνει πιο πολύ με αυτόν εδώ τον υπολογισμό εδώ. Οπότε πάμε και στην τελευταία ερώτηση για αυτό το μέρος. Ερώτηση 70. Ερώτηση 70. Κατά τη χορήγηση αναλώσιμου διαβετολογικού υλικού από ιδιωτικό φαρμακείο, ποιο είναι το επιτρεπόμενο όριο εμβαλαγίων παροχής τιμιών μέτρησης σαχάρου ανά περίπτωση και για πόσο χρονικό διάστημα? Αυτή είναι μια αρκετά δύσκολη ερώτηση. Θέλω να πιστεύω ότι δεν θα ζητήσουν όλες τις περιπτώσεις οι εξεταστές, γιατί είναι αρκετές οι περιπτώσεις, είναι 7 αν θυμάμαι καλά. Εμείς εδώ πέρα θα πούμε 3 περιπτώσεις, θα έλεγε κανείς τις πιο κοινές. Όταν κάποιος έχει σαχαρόδι διαβήτη τύπου 1, εδώ θα πρέπει να πούμε ότι ο σαχαρόδης διαβήτης τύπου 1 είναι ο διαβήτης ο οποίος κάποιος τον έχει από την αρχή της ζωής του. Δεν εμφανίστηκε μετά. Δηλαδή δεν παράγει ινσουλίνη ο οργανισμός. Η ινσουλίνη είναι μια ορμόνη η οποία παράγεται στο πάγκρεας και τα άτομα που έχουν σαχαρόδι διαβήτη τύπου 1 από την αρχή της ζωής τους δεν παρήγαγαν ποτέ ινσουλίνη. Οπότε για αυτά τα άτομα ο περιορισμός είναι έως 200 ταινίες μέτρησης σαχάρου στο αίμα ανά μήνα. Έως 50 ταινίες μέτρησης κετονών ανά έτος, έως 200 καρφιστήρες ανά μήνα και τα υπόλοιπα δεν έχουν να κάνουν με αυτή την ερώτηση. Εμάς μας ενδιαφέρει κυρίως οι 200 ταινίες μέτρησης σαχάρου στο αίμα. Πάμε να δούμε μία άλλη περίπτωση. Τώρα,
χορηγόμενα ήδη σε σαχαρόδι διαβήτη τύπου 2 ινσουλινοθεραπευόμενο. Τα άτομα με σαχαρόδι διαβήτη τύπου 2 είναι αυτά που εμφάνισαν διαβήτη στην πορεία της ζωής τους. Σε αυτά τα άτομα ο περιορισμός είναι έως 100 ταινίες μέτρησης σαχάρου στο αίμα ανά μήνα. Αυτά τα άτομα όμως θεραπεύονται με χορήγηση ινσουλίνης, όχι με χάπια. Δηλαδή κάνουν ένεση ινσουλίνης. Αυτά τα άτομα, δηλαδή το πρόβλημά τους είναι πιο... τα επίπεδα σαχάρου τους είναι πιο μεγάλα και δεν μπορούν να αντιμετωπιστούν με χάπια. Πρέπει αναγκαστικά να πάρουν ινσουλίνη. Αυτά τα άτομα έχουν περιορισμό έως 100 ταινίες μέτρησης σαχάρου στο αίμα ανά μήνα και έως 30 ταινίες μέτρησης κετονών ανά έτος. Και πάμε στη τρίτη περίπτωση, χορηγούμενα είδη σε πάσχοντες με σαχαρίδι διαβήτη τύπου 2 που λαμβάνουν αγωγή με δισκία. Αυτά τα άτομα γίνεται η αντιμετώπιση του διαβήτη με χάπια και όχι με ινσουλίνη. Άρα, να το πω και έτσι, δεν έχουν τόσο υψηλά επίπεδα σαχάρου. Αυτά τα άτομα έχουν περιορισμό έως 50 ταινίες μέτρησης σαχάρου αίματος ανά δίμηνο. Και όπως λέμε και εδώ, υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις διαβητικών, εκτός από το διαβήτη κύησης, που ο περιορισμός είναι στις 150 ανά μήνα. Όλες οι υπόλοιπες έχουν όριο τις 50 ταινίες μέτρησης. Και με αυτή την ερώτηση φτάσαμε στο τέλος και του 7ου μέρους. Στο επόμενο μέρος θα ξεκινήσουμε με την ερώτηση 71.